Το εμβατήριο. Το έρικα. Είναι χαμηλότερο να είναι, Γιώργο. Εντάξει, μια χαρά είναι. Πάει πετέ. Θα πάω εγώ από κάτω. Ναι. Παιδιά, κάντε όλοι λίγο πιο πίσω για να βλέπω το διάδρομο, γιατί το βλέπω αλλιώς. Έλα το Στούκας. Πάντως power δεν είναι τόσο καλό, Γιώργο, Κάποια μαλακία του έχω κάνει με το σέρβο του γκαζιού. Το power δεν τραβάει τόσο. Ναι, κάτι κάνει με τον γκάζι. Πάντα αυτή τα πολυβόλα, Γιάννη, βγάλτα. Το λέω, θα δεις μεγάλη διαφορά στο πέταμα. Τα πολυβόλα αυτά, φρενάρι, πάει, drag, drag. Πολύ drag. Πολύ drag. Γυρνάει το πόλεμο. Εντάξει, σχήμα που έχει. Μιλάμε για σχήμα, όχι δηλαδή. Ωραία, ωραία, ωραία. Είναι καλό. Ναι, στο γυριστό και πήρε Γιώργο. Είναι πολύ καλό. Και πως τώρα δεν έχει, δεκάδες για να ρίχνω εγώ μου σκέψα. Έχει βγάλει ο ESM και βόμβες ρηπτόμενες. Ναι, λες να κάνουμε τρίπλο το διάδρομο. Τώρα να βάλουμε στο μόθ. Έλα και μία... Ένα στόλ. Μία εφόρμηση. Α, εφόρμηση. Πάει η βόμβα. Την έριξε. Πού είναι η βόμβα ρε παιδιά. Αόρατη. Ραντεριά, Γιώργο, για κάνε ένα στόλιο. Φλάμπς δεν έχεις παίξει, Όχι. Θα έπρεπε να παίξεις μαζί, νομίζω ότι έχει μεγάλη διαφορά το καθαρό πρόβλημα. Είναι πετάνε καταπληκτικά. Δίμετρο, παιδιά. Άρη είναι σούπερ, Ρε, ο πιλότος έχει κάνει μετό. Ρε Γιώργο, ο πιλότος έχει κάνει μετό, ρε. Πάμε στο Στέλιο. Το Κιστέλιο θα τον πάμε. Πολυβόλο στο Κιστέλιο. Στέλιο, μη σκύβεις. Στέλιο, μη σκύβεις όταν περνάει το Στούκα, μη σκύβεις. Άνοιξε κανείς τηλεκατεύθυνση τίποτα. Δεν πιστεύω να άνοιξε κανένας τίποτα. Έκανε αυτό εκεί πέρα. Γιώργο, κάνε λίγο ένα στόλ. Καταρχήν το τότε γιατί είμαστε μόρα νήπια, δεν μας βρίσκανε η Γερμανία αυτό. Λοιπόν, πάμε σε ένα στόλ τώρα. Άντε το στόλ. Είχε σβήσει τόση ώρα και εγώ δεν θα πάρει κάπου. Άρη. Ναι. Αυτό είναι Εντάξει, το στόλ. ναι, Αυτό controllable. είναι το στόλ. Controllable, ναι. Τίποτα. Πολύ καλό. Δεν έχει πρόβλημα. Πολύ καλό. Είναι full φορτωμένο, έτσι. Ναι, ναι, ξέρω, αν βγάλεις τα πολυβόλα και τα λοιπά. Και χωρίς flaps. Να το κάνουμε και με flaps. Ναι, βάλε flaps λίγο. Έχεις βγάλει flaps τώρα? Άρα είμαι με flaps. Ακίνητο θα πει. Ναι, ναι, πολύ καλό, πολύ καλό. Πολύ καλή. Πολύ καλό. Ακούει κατευθείαν. Και από πού ρίχνει του, από πού κάνει ο νεοπολί, έχει δικό του τέρμα μέσα. Όταν σκύβεις, τελείως του κάνει βολή κατευθείαν. Κάποτε ρίχνει κάτι καπότες. Κάποτε ρίχνει κάτι καπότες. Ξέρεις οι Άγγλοι όταν έχουν τελείως να κάνουν έρωτα πόσο. Ερεθίζεται. Έχει αισθητήρα που ερεθίζεται. Όχι, για να ακούσουμε την καπότες, κανονικά να πούμε. Δεν είναι να δω. Όχι. Πού τα βρίσκει κάτι καποτάκια μικρά. Κοίτα πως έρχεται. Κοίταξε. Πήγε πάλι.
Έπιασε τέλεια. Απλώς μου είχατε κάνει το διάδρομο και δεν έβλεπα. Είχε από κάτω θηρίδα, είχε θηρίδα από κάτω. Ακούς? Ναι. Ένα πορτάκι. Ναι. Και έβαζε κάτι καποτούλες με νερό. Ναι. Και όπως καθόσαμε Τι μέσα. έρχεται. Και ερχόντουσαν οι κατούλες. Κάτι μπαλονάκια, πότε σε κάτι μπαλονάκια με νερό. Γιώργο, για κατέβασε λίγο κάρτα. Για κατέβασε λίγο κάρτα. Μ' αυτά ήσουν. Αυτά είναι full. Άρα αυτό είναι πιτόβαρο. Ναι, αυτά θέλουν πολύ πιο πιτόβαρα. Και μισό κιλό να του βάλεις μπροστά. Οριακά δηλαδή. Λίγο βάλεις μπροστά. Λίγαρη, Ναι. Μέγεθος, το μέγεθος είναι καλό. 2 μέτρα είναι.